να πω ότι δεν είμαι πολύ αισιόδοξος για την κατάσταση που υπάρχει στα σχολεία σήμερα. Υπάρχει πάρα πολύ ένταση, άγχος, πίεση. Μεγάλο μέρος των μαθητών και των εκπαιδευτικών δεν βιώνουν θετικά το σχολείο, δηλώνουν χαμηλή ικανοποίηση από αυτό. Το πιο ανησυχητικό όμως είναι το εξής, ότι δεν γίνεται συζήτηση γύρω από αυτό το θέμα. Γι' αυτό κιόλας είναι πάρα πολύ θετική η πρωτοβουλία σας που αναδεικνύει το θέμα της ευημερίας στα σχολεία. Ιδιαίτερα για το Λύκειο, η περισσότερη συζήτηση περιστρέφεται για το πώς θα περάσουν οι μαθητές στο πανεπιστήμιο, πόσοι θα περάσουν. Ωστόσο όμως είναι πάρα πολύ σημαντικό για δύο λόγους. Γιατί το να αισθάνεται καλά ο μαθητής και ο εκπαιδευτικός στο σχολείο συνδέεται πάρα πολύ ακόμα και με τη μάθηση. Οι νευροεπιστήμες λένε ότι ο άνθρωπος για να μάθει χρειάζεται ασφάλεια. Ο αγχωμένος άνθρωπος δεν μπορεί να μάθει. Και το δεύτερο είναι ότι περνάνε έτσι κι αλλιώς πολύ χρόνο στο σχολείο μαθητές και εκπαιδευτικοί και ό,τι συμβαίνει στο σχολείο εκ των πραγμάτων μεταφέρεται και στο σπίτι. Με άλλα λόγια, τους επηρεάζει και τη διάθεσή τους εκτός σχολείου. Το κομβικό σημείο της ευημερίας στα σχολεία είναι το να υπάρχει συνεργατικό κλίμα, είτε μέσα στην τάξη είτε στο σύλλογο διδασκόντων. Υπάρχουν έρευνες που μας λένε το εξής, ότι το άγχος μειώνεται όταν ο άνθρωπος λειτουργεί στα πλαίσια μιας ομαδικής σχέσης, μιας ομάδας. Αυτό υποθρέφει ψυχικά τον άνθρωπο. Αυτός είναι ο λόγος που κατά τη γνώμη μου πρέπει να ενισχύονται όλες οι ομαδικές δραστηριότητες στον χώρο του σχολείου, γιατί εκπαιδεύουν τους μαθητές να συνεργάζονται. Και όταν λέω όλες, εννοώ ακόμα και την ίδια την εκπαιδευτική διαδικασία, δηλαδή να εξαντλούνται τα περιθώρια για ομαδικές εργασίες, για ομαδικές παρουσιάσεις. Στην ελληνική πραγματικότητα θεωρώ ότι έχουμε ένα καλό παράδειγμα από τα μουσικά σχολεία, όπου το κλίμα είναι πολύ πιο θετικό και αξίζει να μελετηθεί. Το να εντάσσονται σε ομάδες και να συνεργάζονται αρμονικά οι μαθητές δεν αφορά μόνο το χώρο του σχολείου. Έτσι κι αλλιώς η ανθρώπινη ζωή είναι ζωή σε ομάδες, η παρέα, η οικογένεια, η τάξη, ο κύκλος συναδέλφων είναι ομάδα και εν τέλει του πόσο καλά μπορείς να ενταχθείς στην ομάδα καθορίζει πάρα πολλά πράγματα για την παραπέρα ζωή των μαθητών. Επίσης ένα στοιχείο που πρέπει να εξεταστεί, γιατί αυτό θα διευκολύνει, είναι οι κτηριακές υποδομές να γίνουν πιο φιλικές στους ανθρώπους που περνάνε τόσο χρόνο. Ένα παράδειγμα μόνο θα σας δώσω. Πάρα πολλά σχολεία έχουν μια πολύ κακή ακουστική. Υπάρχει ένας συνεχής θόρυβος που έχει να κάνει και με το πώς είναι τα κτίρια, πράγμα που είναι πάρα πολύ κουραστικό. Οι άνθρωποι που ζουν σε αυτό θεωρούν ότι το έχουν συνηθίσει, αλλά είναι κάτι που δεν συνηθίζεται, έχει πάρα πολύ μεγάλο κόστος. Αυτό που κάνει τον άνθρωπο να είναι ανθεκτικός στις αλλαγές που υπάρχουν στη ζωή του είναι να μπορεί να δημιουργεί σχέσεις και να υπάρχει γύρω του ένα δίκτυο υποστήριξης. Οπότε για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό το κλίμα που υπάρχει στο Σύλλογο Διδασκόντων. Και αν αυτό δεν είναι εφικτό, γιατί η συλλογή είναι πάρα πολύ μεγάλη, κάθε εκπαιδευτικός χρειάζεται να έχει μερικούς ακόμα συναδέλφους του, όπου μπορεί να μιλήσει για αυτό που τον δυσκολεύει, να μοιραστεί, να ανταλλάξει εμπειρία. Αυτό για μένα είναι υποστήριξη. Το δεύτερο που έχω να πω είναι ότι θα χρειάζεται επιμόρφωση, όχι όμως επιμόρφωση που αποφασίζεται από τα πάνω. Θα πρέπει να υπάρχει μια συνεχής επιμόρφωση η οποία ανταποκρίνεται στις πραγματικές ανάγκες των εκπαιδευτικών. Και το τρίτο που θα ήθελα έτσι να πω είναι το γεγονός ότι χρειάζεται να θυμούνται και οι ίδιοι, όπως και κάθε επαγγελματίας, το πόσο καλά πράγματα έχει να είσαι εκπαιδευτικός. Γιατί πάρα πολλές φορές συζητάμε πάρα πολύ για προβλήματα και θεωρούμε δεδομένα και αυτονόητα ότι θετικό έχει η δουλειά μας. Όμως μια τέτοια στάση στα πράγματα αφαιρεί ενέργεια. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να φωτιστεί και η πιο θετική πλευρά του επαγγέλματός τους.